Σαν κλαδοπάδα κάθουμε και θα σελιδονίζω. Σαν κλαδοπάδα κάθουμε και θα σελιδονίζω. Καλησπέρα Δημήτρη, να καλησπερίσουμε και τους φίλους και τις φίλες του Ήλιου το Σπορ. Και βέβαια αυτό που θέλω να σε ρωτήσω πρώτα είναι αν έχει γεμίσει το γήπεδο και βέβαια τι γίνεται με τη ζέστη. Το γήπεδο είναι ασφιχτικά γεμάτο, οι κερκίδες που έχουν παραδοθεί στον Απόλλωνα Καλαμαριάς έχουν γεμίσει εδώ και 10 λεπτά. Φαντάζομαι ότι η διοίκηση του Απόλλωνα σε συνεννόηση με την αστυνομία θα ανοίξει και την στήρες 5 και 6 που έχει μείνει κλειστή για τον κύριο όγκο των φιλάθλων της Θεσσαλονίκης λόγω της παρουσίας 50 οπαδών του Πανηλιακού. Αυτά δεν ξέρω πώς είναι η κατάσταση έξω από το γήπεδο, γιατί εμείς είμαστε στα δημοσιογραφικά θεωρία, πώς είναι ο κόσμος έξω, αν είναι τόσο αρκετός ώστε θα χρειαστεί να ανοίξει και η θύρα 5 και 6. Υπάρχει μια τέτοια καταρχήν συμφωνία. Το κλίμα είναι πανηγυρικό, έχει ξεκινήσει από χθες το βράδυ από το σύνδεσμο φιλάθλων του Απόλλωνα, το τάγμα ορκισμένων Απολλωνιστών. Συνεχίστηκε και κορυφώθηκε σήμερα το μεσημέρι πριν από την έναρξη του παιχνιδιού. Χαρακτηριστικό είναι ότι ολόκληρο ποντιακό συγκρότημα και με τζε, νταούλι, αρμόνιο και τραγουδιστή υπήρχε στο χώρο του συνδέσμου. Έγινε ένα υπαίθριο πανηγύρι, θύμισε εποχές αλφα-εθνικής, θυμίζει εποχές αλφα-εθνικής και το γήπεδο του Απόλλωνα Καλαμαριάς. Έχουμε μάλιστα εκτός από τους ανώνυμους και πολλούς φιλάθλους που έχουν γεμίσει το γήπεδο, και γι' αυτό θα παρακαλούσα Δημήτρη να έχουμε πιο ανοιχτή την ένταση από το στούντιο, γιατί δεν μπορούμε να σας ακούσουμε εύκολα. Αν θέλετε κάτι να πείτε ή να κάνετε μια παρέμβαση. Έχουμε εδώ πέρα και τον Δήμαρχο Καλαμαριάς, τον Υφυπουργό Εξωτερικών, τον κύριο Μαγκριώτη, και διάφορους άλλους, οι οποίους αυτή τη στιγμή μέσα στην κοσμοσυρωή δεν έχουμε καταφέρει να τους διακρίνουμε. Μάλιστα. Παύλο, με τη ζέστη δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Καλοκαίρι, Αύγουστος. Να πούμε τις συνθέσεις. Ναι, βεβαίως. Και οι συνθέσεις που έχουμε αυτή τη στιγμή έχουν ένα κενό, το οποίο θα συμπληρώσουμε εμείς με το όνομα ή του Σπύρου του Μαξεβάνου, που θα το δούμε σε λίγα λεπτά, ή του Ηλιάδη, του νεαρού Ηλιάδη. Μένει κενή, δηλαδή είναι 17 οι παίκτες που μας δώσανε στις συνθέσεις, και θα συμπληρωθεί τώρα στο φύλλο αγώνος το όνομα ή του Μπαξεβάνου ή του Ηλιάδη. Ο Απόλλων Καλαμαριάς, για να πάμε στις ενδεκάδες, αυτές είναι που ενδιαφέρουν, θα ξεκινήσει με τους Ράντο, Χατζιζήση, Αντρέ, Μακίον, Δεμιρτζόγλου, Τρούπκο, Φίλιο, Κόλτζο, Κωνσταντινίδη, Παπά και Φιτανίδη. Με μια πρόχειρη ανάγνωση, ο Εντουάρντο Αμορίμ ξεκινάει με 3 φουνταριστούς. Βάζει και τον Γιάννη τον Κωνσταντινίδη, έναν παίκτη ο οποίος πήγε πολύ καλά τόσο στις Σέρρες όσο και στην Κασάνδρα, μόνο που σε εκείνα τα δύο παιχνίδια χρησιμοποιήθηκε ως αλλαγή. Αλλά σε αυτό το κρίσιμο παιχνίδι τον ξεκινάει να πλαισιώνεται από τους Παπά και Τρούπκο. Ο Πανηλιακός από την πλευρά του με αμυντικογενή ομάδα έχει μείνει έξω ο Μαρκορά, έξω ο Μουνκέ, έξω ο Σπυρόπουλος, έξω και ο Αρβανίτης. Αυτοί είναι επιθετικογενείς ποδοσφαιριστές. Φυλάει τα νότα του ο Σάκης ο Τσόλης. Ήταν ενδεικτικό ότι βλέποντας τους παίκτες του Πανηλιακού που βγαίναν για την προθέρμανση ξεφυσούσαν 3/4 πριν από το παιχνίδι. Βέβαια σε αυτό ίσως να βοήθησε και οι οργανωμένοι οπαδοί του Απόλλωνα που εγκαταστάθηκαν έξω από τα αποδυτήρια φωνάζοντας συνθήματα υπέρ του Απόλλωνα και φυσικά κάποια συνθήματα εναντίον του Πανηλιακού. Να πούμε τους 11 του Πανηλιακού και του Σάκη Τσιόλη. Είναι ο Λιούρδης, ο Σωτήρκος, ο Μποταΐτης, ο Θωμαΐδης, ο Παπαδόπουλος, ο Βίντρα, ο Ταραλίδης, ο Τσιόλης, ο Κοταρέλας, ο Μανίκας και ο Τασίδης. Και όπως σας είπαμε και πριν, με αυτή την πρόχειρη ανάγνωση, ο μοναδικός προωθημένος είναι ο Μανίκας μαζί με τον Θωμαΐδη. Και ο Μανίκας μάλιστα είναι παίκτης που ως επιτοπλίστων έρχεται από πίσω. Είναι περισσότερο κεντρικός ποδοσφαιριστής, στο κέντρο αγωνίζεται παρά επιθετικός. Ναι, Δημήτρη. Ωραία.
μπάλα όμως ήταν έξω από την εξωτερική πλευρά των δικτύων και με αυτόν τον τρόπο έμεινε και παρέμεινε το 0-0. Ο Μανίκας στο σουτ, σε μια ξαφνική αντεπίθεση, ένα λάθος του Γκάρη του Μακίων. Ο Μανίκας πίσω από την άμυνα του Απόλλωνα Καλαμαριάς δεν δυσκολεύτηκε με ένα πλασέ να κάνει το 0-1, παγώνοντας τον Απόλλωνα Καλαμαριάς. Τους φιλάθλους του Απόλλωνα Καλαμαριάς πιάνουν το κεφάλι τους εδώ στην πρώτη επικίνδυνη ουσιαστικά φάση για τον Πανηλιακό. Ο Γκάρη Μακίων έκανε ένα λάθος υπολογισμό της μπάλας. Ο Ταραλίδης έβγαλε μια παλιά, ο πολύ γρήγορος Μανίκας την κοντρόλαρε, είχε την άνεση να σηκώσει το κεφάλι, να σημαδέψει. Ενώ ήταν αμαρκάριστος στο δεύτερο δοκάρι από δεξιά, όπως επιτίθεται ο Απόλλων Καλαμαριάς, ο Τρούπος δεν κατάφερε να κατεβάσει την μπάλα. Η μπάλα όμως έφτασε στο Δερμιτζόγλου, αυτός έκανε ένα πολύ κακό κοντρόλ, δίνοντας την ευκαιρία στο Μαρκορά να κάνει αυτό, να παραχωρήσει ένα κόρνερ, το οποίο βρίσκει το Γιάννη τον Κωνσταντινίδη και το γκολ! Είναι το γκολ! Είναι το γκολ ο Γιάννης ο Κωνσταντινίδης στο 57ο λεπτό! Ξαναισοφαρίζει το τελικό! Κάνει το 1-1 και γίνεται παζουρλισμός στο γήπεδο της Καλαμαριάς. Ο Φίλος έχει να μαζέψει την μπάλα. Ο Απόλλων Καλαμαριάς είναι ζωντανός, ξαναδίνει το παιχνίδι, το ξαναξεκινάει από την αρχή. Ο Γιάννης ο Κωνσταντινίδης κατάφερε στο 57ο λεπτό να δώσει όνειρο στους συμπαίκτες του αλλά και στον κόσμο που βρίσκεται στο γήπεδο της Καλαμαριάς και να ισοφαρίσει με ένα πολύ δυνατό σουτ, να εκτελέσει κυριολεκτικά τον Λιούρδη.
βρέθηκε ο Σοκράτης ο Φιτανίδης και με το κεφάλι απομάκρυνε. Αυτό που λέγαμε και πριν, ότι χρειάζεται πολύ μεγάλη προσοχή. Και ο Γιώργος ο Κόλος στην αντεπίθεση βγάζει για τον Wellington. Ο Wellington σιτάρει και είναι το γκολ! Είναι το γκολ! Είναι το γκολ! Είναι το γκολ! Ο Απόλλωνας κάνει τη μεγάλη ανατροπή! Είναι στο 88ο λεπτό και κάνει το 2-0, το 2-1. Ο Wellington εκεί που πήγε ο Σπυρόπουλος να εκτελέσει τον Απόλλωνα Καλαμαριάς, ο Γιώργος ο Κόλζος, ο πολύ γρήγορος αριστερός επιθετικός του Απόλλωνα Καλαμαριάς, έβγαλε την μπάλα στον Wellington, τον παίκτη που έχει 8 συμμετοχές και κανένα γκολ, τον παίκτη που ήρθε το Δεκέμβριο από τη Βραζιλία, ο παίκτης που δεν είχε πετύχει γκολ σε αυτές τις 8 συμμετοχές και είχε χάσει τουλάχιστον 10 κλασικές ευκαιρίες. Τώρα στο μάτς της χρονιάς, 2 λεπτά πριν από τη λήξη του τελικού, κάνει το 2-1, τεινάζοντας το γήπεδο στον αέρα και δίνοντας στον Απόλλωνα Καλαμαριάς το διαβατήριο για να επιστρέψει αυτή η ιστορική ομάδα μετά από 9 χρόνια στην πρώτη εθνική. Επειδή όμως μιλάμε για ποδόσφαιρο και επειδή ακόμα έχουμε 1 λεπτό κανονικής διάρκειας και δεν ξέρουμε πόσα λεπτά θα δείξει